Επιστροφή στη συζήτησή μας με τον Υφυπουργό Ανάπτυξης, τον κύριο Γεράσιμο Γιακουμάτο. Έχω δεχθεί ένα μήνυμα από τον εκπρόσωπο της Επιτροπής Ανταγωνισμού. Μου λέει, καλησπέρα σας. Επειδή λέτε για την Επιτροπή Ανταγωνισμού, καλό θα ήταν να λεχθεί ότι έχει επιβάλει τα τελευταία χρόνια περισσότερα από 100 εκατομμύρια ευρώ πρόστιμα σε μερικές από τις μεγαλύτερες εταιρείες. Αναφέρει μερικές εταιρείες, μερικές πτηνοτροφικές, τη ΔΕΠΑ και άλλες μεγάλες ιδιωτικές εταιρείες και θεωρείται, μου γράφει, με βάση διεθνείς αξιολογήσεις από τις αποτελεσματικότερες αρχές της Ευρώπης. Επίσης, ακόμη και αυτά που αναφέρεται για σύστημα εισρωών νεκροών, πτώσει στις τιμές οπωροκυπευτικών, αναμόρφωση αγορανομικού κώδικα, είναι αποτέλεσμα αποφάσεων και γνωμοδοτήσεων της Επιτροπής. Σεβαστή η παρέμβαση, την μεταδίδω. Γνωρίζω όμως και έχουμε δημοσιεύσει αποφάσεις που ελήφθησαν με καθυστερήσεις πολλών ετών. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, κατά τη γνώμη μου, στη λειτουργία της Επιτροπής. Ελάτε. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Τέμελης Τέλειος, είμαι ελεύθερος επαγγελματίας. Θεωρώ ότι με τις προηγούμενες εκφράσεις του Υπουργός, την νοημοσύνη μας μας περνάει για πρόβατα. Θεωρεί κάτι ότι εμείς είμαστε άνθρωποι οι οποίοι δεν ακούνε, δεν μιλάνε, δεν αισθάνονται, δεν ενεργούν κτλ. Κύριε Υπουργέ, τις συντάξεις φταίει ο κύριος που έφαγε τα λεφτά και δεν έχει τώρα να τα πληρώσει? Όχι. Δεν είπα εγώ αυτό. Φταίει λοιπόν, ακούστε. Φταίει λοιπόν οι προηγούμενες κυβερνήσεις οι δικές σας, και δεν μιλάω για τις τιμές, γιατί όταν δεν υπάρχουν χρήματα, απαγορεύεται κάποιος να μιλάει για τιμές. Γιατί όποιος δεν έχει να πληρώσει, δεν έχει να πληρώσει ούτε ένα ευρώ, ούτε μισό ευρώ, ούτε δύο ευρώ. Συμφωνούμε σε αυτό? Συμφωνούμε. Όταν λοιπόν οι δικές σας κυβερνήσεις που είπατε για τσιπάκια προηγουμένως, ο πρώην Πρωθυπουργός κ. Καραμαλής μίλησε για τσιπάκια και προέτρεψε τον κόσμο να τα πάρει. Πήρε με 50.000, σωστά πάρτε τα όλα, αλλά τους τα πήρατε πίσω. Θεωρείτε λοιπόν εσείς τώρα ότι κάνετε στο Υπουργείο δουλειά? Δεν θέλετε να φέρετε το παντοπολείο και θέλετε το μεγάλο σούπερ μάρκετ? Μπορώ να σας πληροφορήσω, κύριε Υπουργέ, ότι στα σούπερ μάρκετ διακυρούνται προϊόντα αφιβόλου ποιότητος. Όχι, σε αυτό το δέχομαι. Δεν το δέχεστε? Θέλετε να κάνουμε μια εκτενή έρευνα? Με μεγάλη μου χαρά. Είστε σίγουρος? Να έρθείτε. Θέλετε να κάνετε ελέγχους? Στους οποίους ελέγχους πάτε, γιατί το κάθε σούπερ μάρκετ έχει δικό του γιατρό, μπαίνουν και βγαίνουν υπογράφοντας. Δεν θέλω να πω ονόματα, γιατί δεν υπάρχει λόγος τώρα. Θα κάνω και διαφήμιση στο σούπερ μάρκετ. Λοιπόν, επειδή εγώ τα ξέρω και επειδή ασχολούμαι με τα τρόφιμα χρόνια, και επειδή είμαι όχι χρόνια αυτά και από μπαμπά και από παππού κτλ., σας ενημερώνω ότι δεν έχετε κάνει τίποτα και ότι δεν πρόκειται να κάνετε τίποτα, γιατί δεν έχει λεφτά ο κόσμος. Και δεν ελέγχετε τίποτα. Πώς θα ελέγξετε, κύριε Κομματό, πώς θα ελέγξετε μια εταιρεία μεγάλη όταν παίρνει από ένα μεσάζοντα τρόφιμα, τα τυποποιεί και τα κάνει δικά του? Πώς θα γίνει αυτό? Μπορείτε να μου πείτε έναν τρόπο? Ελέγχονται. Κάνετε λάθος. Μπορείτε ελέγχονται να σας πω διαφημίσεις τηλεόραση που δίνονται. Όχι. Να σας πω διαφημίσεις τηλεόραση που δίνονται χωρίς προέλευση από κάτω, θέλετε? Τι προέλευση? Συγκεκριμένες προσφορές. Προσφορές. Κοιτάξτε τη τηλεόραση, στο άλλο παράδειγμα. Δείτε λοιπόν προσφορές και δείτε αν υπάρχει τοποθεσία από κάτω. Μου επιτρέπετε, έχετε δίκιο σε αυτό, ακούστε. Ναι. Ήδη. Μέχρι τέλη του μηνός, σε 10 μέρες μέσα. Όχι, δεν θέλω σε. Τι έχει γίνει μέχρι τώρα? Δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει τελειώσει. Μαγική ώρα δεν υπάρχει. Θα υπάρχει ήδη σήμερα, μετά από διαγωνισμό, καταλήξαμε στο ελληνικό σήμα. Και κάθε προϊόν θα πρέπει να έχει πάνω αυτό. Ποιο ελληνικό σήμα, καλέ μου? Ποιο ελληνικό σήμα? Τι λέει ελληνικό σήμα? Εγώ σα είπα κάθε προϊόν που θα πωλείτε θα έχει το σήμα πάνω, την ελληνικό. Ακούστε, εγώ στο μαγαζί μου έχω πιστοποίηση. Και συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο που είπε που είναι από τα Τρίκαλα κτλ. Θάβεται την ελληνική κτηνοτροφία. Όχι τώρα, χρόνια. Εσείς που βάλατε την χώρα στην ΕΟΚ για καλύτερα, την κάνατε χειρότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλατε. Θα περιμένετε τη σειρά σας. Έλατε. Καλησπέρα. Καλημέρα θα έλεγα. Λέγομαι Σοφία Παπαδέα, είμαι πολυτεκνή, μητέρα 4 παιδιών, γραμματέας της Ένωσης Πολυτεκνών Αθηνών και άνεργη εδώ και κάποιο χρονικό διάστημα. Ήθελα να πω το εξής. Καταρχήν, ακούσαμε, είδαμε μια πολύ ωραία παρουσίαση του τι ισχύει σήμερα στην αγορά. Εγώ θέλω να ρωτήσω ένα πράγμα. Εάν όλα γίνουν έτσι όπως λέει ο Υπουργός, αυτό τι αντίκτυπο θα έχει σε μένα ως νοικοκυρά? Πόσο θα μειωθεί το κόστος του καλαθιού μου, του καροτσιού μου, του καλαθιού μου, γιατί καρότσι πια έχουμε ξεχάσει να γεμίζουμε στα σούπερ μάρκετ. Πάμε με το καλαθάκι, παίρνουμε τα απαραίτητα της ημέρας και τελείωσε. Θα ξεκινήσω από τα προϊόντα του σούπερ μάρκετ, τα οποία, όπως ξέρετε,
Δεν είναι μόνο τα τρόφιμα, είναι τα είδη πρώτης ανάγκης, είναι τα είδη προσωπικής υγιεινής, τα απορριπαντικά και όλα τα σχετικά. Μου στέλνουν μηνύματα νοικοκυρές στο διαδίκτυο, στο Twitter, ότι κάνουν στρατηγικό σχέδιο για να πάνε στο σούπερ μάρκετ. Αυτό θα σας έλεγα και εγώ. Ότι κάθονται με το χαρτί και το μολύβι και το γίνεται μολύβι. Στρατηγικό Ακριβώς. σχέδιο και με βάση τα χρήματα που υπάρχουν, τις συγκεκριμένες προσφορές και όπου υπάρχουν προσφορές για να πάμε. Ιδιαίτερα σε μια οικογένεια πολυμελή, καταλαβαίνετε πόσο μεγαλώνει αυτό το κόστος και πώς γίνεται. Εγώ θα σας πω για το γάλα που λέμε. Οι εταιρείες βρήκαν τρόπο, κύριε Χατζηνικολάου, ήδη κυκλοφορεί το γάλα ημέρας. Πολύ πιο ακριβό. Θα μου πείτε ότι δεν θα βρουν τρόπο να κερδίσουν, να κερδοσκοπήσουν ή να βγάλουν περισσότερο κέρδος. Αυτό όμως, σε αυτό το τομέα, τι θα πρέπει να κάνει το Υπουργείο, έτσι ώστε να φτάσει κάποια μείωση του κόστους ζωής στο καλάθι το Βέβαια, δικό μου. Βέβαια, το γάλα ημέρας έχει ένα πλεονέκτημα, ότι είναι ελληνικό, και ότι στηρίζει την ελληνική κτηνοτροφία. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα που δεν πρέπει να το ξεχνούμε. Ένα ευρώ το είχε, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά ναι. αυτό νομίζω, στη... νομίζω... Όχι, κάτω από ευρώ. Ένα ευρώ. 0,98. Το γάλα ημέρας, που έχει κυκλοφορήσει από μία εταιρεία μέχρι τώρα, πωλείται 1,40 και. Μα τώρα βγήκε πριν 5 μέρες. Επίσης, εγώ θέλω να σας πω με νούμερα, κύριε Γιακουμάτου, και πείτε μου. Ο μισθός του σύζυγού μου έχει μειωθεί κατά 70% εάν υπολογίσουμε το 13ο, 14ο μισθό και τα λοιπά και όλες τις υπόλοιπες μειώσεις. Θα σας πω ένα πράγμα. Είναι 1.280 ευρώ. Έχω μαζί μου τη μισθοδοσία του. Πληρώνω 300 ευρώ δάνειο για στεγαστικό. 200 ευρώ μεσόωρο ΔΕΚΟ, που αυξάνονται συνεχώς. Βάζω μεσόωρο. ΔΕΗ και λοιπά. ΔΕΗ και λοιπά, ΔΕΗ, ΕΙΔΑΠ και τα λοιπά. 200 ευρώ έχω δώσει εφορία και έμφυα. Και 260 ευρώ έχω ξένες γλώσσες των 4 παιδιών που είναι σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, από πανεπιστήμιο μέχρι δημοτικό. Μας μένουν λοιπόν 320 ευρώ για σούπερ μάρκετ, ένδυση, υπόδηση και διασκέδαση. Τρώτε τα έτοιμα. Δεν βγαίνει θα αυτός ήθελα ο λογαριασμός. Ό,τι δουλέψατε τα προηγούμενα χρόνια. Τα οποία έχουν Μάλιστα. τελειώσει και από την επόμενη εβδομάδα σκοπεύω να τα πάω τα παιδιά στο Υπουργείο να τα ταΐζουν. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Και βέβαια να τους παίρνουν τα βιβλία τους, τα τετράδιά τους και ό,τι άλλο χρειάζονται. Είναι απαραίτητο. Σας ευχαριστώ. Μου επιτρέπετε. Αν είναι για το ίδιο, να συμπληρώσετε. Ναι. Πείτε το κι εσείς και να απαντήσει ο Υπουργός και στη Ονομάζομαι Τσαλδάρη Ελένη και είμαι μητέρα τριών παιδιών. Είμαστε κι εμείς μια πενταμελής οικογένεια. Συμφωνώ απόλυτα με την κυρία που μίλησε πριν. Αλλά έχετε κάνει και κάτι άλλο. Δεν έχουμε πλέον το αφορολόγητο που είχαμε. Και πλέον τα παιδιά μας τα βλέπετε σαν είδος πολυτελείας. Αν είχα ένα αυτοκίνητο ακριβό, θα το πούλαγα. Τα παιδιά τι θα τα κάνω. Μπορείτε να μου απαντήσετε. Θα ήθελα να μου πείτε πώς αντιμετωπίζετε τις οικογένειες που καθημερινά στείνονται σε δομές αλληλεγγύης για να μπορέσουν να πάνε ένα πιάτο φαγητό στο σπίτι τους. Μιλάμε για ακριβές τιμές. Δεν μας ενδιαφέρουν την ακριβά τα προϊόντα. Δεν μπορούμε να τα αγοράσουμε. Πρέπει να έρθει η ανάπτυξη. Η ανάπτυξη όμως, με αυτά τα μέτρα που παίρνετε, εγώ δεν τη βλέπω. Ανήκω και στους μικρομεσαίους. Πάτε να μας κλείσετε. Υποστηρίζετε μόνο τα μεγάλα καταστήματα και όχι τα μικρά. Ευχαριστώ πολύ. Ελάτε, κύριε Υπουργέ. Κύριε Χατζηνικολάου. Και μετά η κυρία. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι, εγώ το καταλαβαίνω απόλυτα, τις δυσκολίες που περνάει το ελληνικό νοικοκυριό και η ελληνική οικογένεια. Πολύ. Κάθε μέρα γίνομαι δέχτης τέτοιων θεμάτων. Όμως, πρέπει να καταλάβουμε ότι η χώρα διέρχεται ένα κίνδυνο οικονομικό που δεν έχει ξαναγνωρίσει ποτέ η χώρα. Είναι ειδικές συνθήκες. Και αυτές οι ειδικές συνθήκες, στα 5 τελευταία χρόνια, αρχίζει να παίρνει ανάσα. Δηλαδή, για πρώτη φορά, δώσαμε και δίνουμε δωρεάν σε όλους τους ανασφάλιστους ιατρική και νοσοκομιακή περίθαλψη. Ένα. Δίνουμε το επίδομα τώρα που είναι του ελάχιστο κειμένου εισόδημα. Προσπαθούμε ό,τι μπορούμε. Και είναι σίγουρο ένα, ότι το 15 τώρα που θα κλείσει ο προϋπολογισμός του 14, με αισιόδοξα πάρα πολύ μηνύματα, θα είναι παραπάνω. Θα δοθεί αυτό που χρειάζεται σε αυτό που το στερήσαμε στο πιο αναγκαίο. Αυτό κάνει η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση τι άλλο να μπορεί να κάνει. Τι άλλο μπορεί να κάνει. Μακάρι να μπορούσε κάτι άλλο να γίνει. Μακάρι. Τη Δυτική Αθήνα όμως και τον Πειραιά. Δεν ακούγεστε, περιμένετε, παρακαλώ. Τη Δυτική Αθήνα όμως και τον Πειραιά δεν τους παραλαμβάνουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Γιατί? Μέσα είναι. Δεν είναι ακούστε, μέσα. Ακούστε.
Ειδικά όχι, η Δυτική Αθήνα. Είναι πιλωτικό, κύριε Υπουργέ, σε 13 περιφέρειες και στη συνέχεια. Για το ελάχιστο κείμενο εισόδημα. Για το ελάχιστο κείμενο εισόδημα. Όμως οι άλλες πολιτικές αρχίζουν και τη Δυτική Αθήνα. Δηλαδή το 30% μείωση του πετρελαίου έχει δίκιο για την μικρομεσαίους μείωση φόρου 20 τελεστών. Περιμένετε. Δηλαδή τώρα. Το 13 κύριε Χατζηνικολάου, 30. Η μείωση των φορολογικών συντελεστών δεν περιλαμβάνεται στον προϋπολογισμό. Μου επιτρέπετε. Στο προσχέδιο προϋπολογισμού που καταθέσατε, εγώ βλέπω 1,7 δις παραπάνω φόρους από τη χρονιά που πέρασε. Κύριε Χατζηνικολάου, ούτε και πέρσι προβλεπόταν στον προϋπολογισμό αυτά που δώσαμε. Διότι αυτό που κάνει αυτή η κυβέρνηση είναι παράγει και δίνει. Δεν εκ των προτέρων. Όσο δεν αντιμετωπιστεί το δημογραφικό πρόβλημα ως πρόβλημα κέριο της χώρας μας, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε οι συντάξεις να αυξηθούν, ούτε να δούμε οικονομικά βελτιωμένα νούμερα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Για το 15, κυρία, προβλέπετε για το 15, 4 με 4,5 δισεκατομμύρια να έχουμε οργανικό πλεόνασμα, δηλαδή κοινωνικό μέρισμα. Αυτό το ποσό θα επιστραφεί σε αυτούς οι οποίοι έχουν αδικηθεί πάρα πολύ. Εγώ δεν αντιλέγω. Αλλά με συγχωρείτε, ήταν καλό το ότι παίρναμε 35 δις κάθε χρόνο, δεν παράγαμε τίποτα και μόνο δανεικά παίρναμε. Τώρα έγινε αυτό. Η κυβέρνηση Σαμαρά, αυτή η κυβέρνηση, το 2014 ίσως σκέψη. Παρακαλώ, μην μιλάτε χωρίς να δίνω το λόγο όλοι μαζί. Παρακαλώ. Για πρώτη φορά μπαίνει η χώρα σε μια τροχιά. Ελάτε, κυρία μου, το όνομά σας. Ράλι Μαρία, μιλάτε για ανάπτυξη. Για να σας κάνω μια ερώτηση. Στην Ελλάδα υπάρχει μια μοναδική εταιρεία, την οποία είναι η δικιά μου εταιρεία, με τον σύζυγό μου, τον Τίνο τον Νικολαίδη, η οποία κατασκευάζει, σχεδιάζει, κατασκευάζει φίλτρα αέρος. Ξέρετε τι είναι, κύριε Υπουργέ? Για το νερό, τα φίλτρα μπαίνουν. Όχι. Αέρα. Για τα αυτοκίνητά σας, τις μοτοσυκλέτες σας, για όλα τα μηχανοκίνητα και τα κάνουμε μόνο εξαγωγές. Το ξέρατε εσείς ότι υπάρχει τέτοια εταιρεία στην Ελλάδα? Είμαστε η τέταρτη σε όλο τον κόσμο. Ναι. Είμαστε οι πρώτοι που έχουμε βραβευτεί με Ρεντότ. Το έχω κάνει ανακοίνωση στο Υπουργείο Ανάπτυξη του κυρίου Χατζηδάκη, του προηγούμενου υπουργού σας, και δεν ξέρετε ότι υπάρχουμε. Ξέρετε πόσες τέτοιες εταιρείες από τις δικές μας υπάρχουν στην Ελλάδα? Δεν τις ξέρετε. Δεν τις ξέρετε. Όχι, εγώ δεν. Καταργήσατε το ειδικό μητρό εξαγωγέων. Παρακαλώ. Ήταν ένα ειδικό έντυπο το οποίο πηγαίναμε όταν έκλεινε η χρονιά και δίναμε έλεγχο στα επιμελητήριά μας τι εξαγωγές κάναμε, εντός ΕΟΚ και εκτός ΕΟΚ. Δεν ξέρετε τι εξάγει η Ελλάδα, Υπουργέ μου. Όχι, δεν το ξέρετε. Το εξωτερικό μπορεί το έχει ο κ. Δεν Ζηταράκης, ξέρετε το πάει πάρα ποιοι πολύ είμαστε καλά. Πραγματικότητα οι Ζηταράκης. Εξαγωγείς, οι Έλληνες εξαγωγείς. Έλληνες. Αν λέμε Έλληνες, εννοούμε Έλληνες. Με αίμα ελληνικό. Υπάρχουν τρομακτικές εξαγωγές. Με αίμα ελληνικό, με φόρους ελληνικούς. Είναι καταγεγραμμένα αυτά όλα. Μα είναι καταγεγραμμένα. Πληρώνουμε έκτακτη φορά και πόσα εξάγουμε. Έκτακτη φορά στο ΙΚΑ, στο ΤΕΒΕ, στο Φόρο Μισθωτών Υπηρεσιών, για κάθε υπάλληλο 20 ευρώ υπερπαιδικών κατασκηνώσεων. Ξέρετε τι είναι αυτό? Μια φορά το χρόνο. Γιατί να το πληρώνουμε? 20... Πάει ο υπάλληλός μου το παιδί του στις παιδικές κατασκηνώσεις. Για ποιους εργαζόμενους? 20 ευρώ για το χρόνο. Για τον υπάλληλό μου? Δεν είναι για τον υπάλληλό μου, γιατί δεν λέτε την αλήθεια ότι είναι για τους δημοσίους υπαλλήλους. Εγώ το δικό μου το παιδί, το ένας είναι 24 τώρα και ο άλλος είναι 14. Τον πήγαινα παιδικές κατασκηνώσεις ιδιωτικές και πλήρωνα 700 και 800 ευρώ τις 22 μέρες. Ενώ ο υπάλληλος, ο τραπεζιτικός και ο δημόσιος τους πήγαινε τσάμπα. Γιατί? Μειώσανε 3,5% τις ασφαλιστικές φόρες για φέτος. Για πράγμα φορά. Θα. Μειώθηκαν 3,5%. Όχι. Αυτό έγινε. Από τον Ιούλιο. Αύξηση στη ΔΕΗ τα τελευταία 2 χρόνια 25 με 30%. Πληρώνω 14 μισθούς. Γιατί να πληρώνω 14 μισθούς και έχετε κόψει από τους συνταξιούχους? Κόψατε από τους συνταξιούχους, τους γέροντες, το δώρο Χριστουγέννων και το δώρο Πάσχα που περιμένουν να δώσουν ένα πεντάρικο στα εγγόνια τους. Το και τώρα βοηθάνε αυτοί οι άνθρωποι εμάς. Εμάς βοηθάνε. Να το κόψουμε και στο ιδιωτικό τομέα. Ορίστε. Αυτό προτείνεται. Να το Γιατί κόψουμε... δεν το κόψατε το ιδιωτικό τομέα? Και τους αφήνετε και σβήνουν. Το θέμα είναι να ξαναδώσουμε το... Στους δημόσιους υπαλλήλους και στους συνταξιούχους. Στους δημόσιους γιατί? Και στους δημόσιους, επειδή το πληρώνατε εσείς, σαν κράτος. Οι συνταξιούχοι έχουν πληρώσει αυτά που τους έχετε κόψει τώρα, τόσα χρόνια πίσω. Όχι. Γιατί? Ποιος το λέει αυτό? Σας λέω. Αποδείχτε γιατί. Το. Σας το είπα. 29 δις. Βγάλτε 3 δειγματοληπτικούς. 29 δις το χρόνο πληρώνουμε συντάξεις και παίρνουμε 16. Βγάλτε 3 δειγματοληπτικούς. Έχουμε κάνει.
έχετε κάνει, να τους βγάλετε στην τηλεόραση. Να τους βγάλετε στην τηλεόραση και οι ίδιοι που ξέρουν ότι έχουν πληρώσει να έρθουν σε αντιπαράθεση μαζί σας. Έχει κοινωνικό πόρο, κυρία μου, στην Ελλάδα. Έχουν κοινωνικό πόρο. Υφυπουργέ, δεν υπάρχει ανάπτυξη στην Ελλάδα. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Δεν υπάρχει ανάπτυξη. Πέντε χρόνια ύφεση είχαμε. Τώρα είναι η πρώτη φορά που θα έχουμε ανάπτυξη. Πρώτη χρόνια ύφεση. Δεν υπάρχει ανάπτυξη στην Ελλάδα. Εντάξει. Δεν την υπήρχε. Πεθαίνετε, τις βάζετε αγκάθια, δεν τη βοηθάτε. Λες, πραγματικά, δεν υπάρχει. Μιλάμε τώρα για γάλα, μιλάμε για ψωμί και μιλάμε για κάτι το οποίο ούτε καν το ξέρετε. Που σαν και μάνα να υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες. Το γάλα δεν ξέρω. Είμαι απόλυτα σίγουρη γι' αυτό. Το γάλα δεν ξέρω. Δεν καταλάβατε, σαν και εμένα, λέω, υπάρχουν και άλλες εταιρείες. Οι οποίες αυτή τη στιγμή σβήνουνε. Κρατιούνται έτσι. Κρατιούνται έτσι. Με χρέη. Δεν διαφωνώ. Δοκιμάζω σκληρά. Αλλά τι να κάνουμε. Τίποτα. Μα δεν κάνετε τίποτα. Με συγχωρείτε, έτσι λέτε. Λέτε ότι η χώρα έμεινε όρθια. Μια ανυπόλυτη χώρα που ήταν έτοιμη να πτωχεύσει, να γίνει χρεοκοπία. Γιατί δεν την ελέγχετε και τα δημοτικά τέλη. Πληρώνω 1.500 ευρώ εγώ, μια μικρή εταιρεία, τα δημοτικά γιατί τέλη για ρεύμα είναι... και δημοτικό τέλη, 500 ευρώ το μήνα πληρώνω κυρία μου, το δημοτικό τέλη. Το δήμαρχο και την επαρχιακή. Και το εργοστάσιο μου είναι στη Μάνδρα Αττικής. Για να πάω όταν βρέχει εκεί δεν μπορώ να πάω, βάρκα πρέπει να πάρω. Ναι, αυτά είναι το Δήμο, η τοπική αυτοδιοίκηση θα κάνει αυτά. Ποιος θα πρέπει να τα ελέγξει. Ποιος θα πρέπει να τα ελέγξει. Το Υπουργείο Ανάπτυξης πρέπει να τα ελέγξει. Κάντε μεγάλο λάθος. Τα δημοτικά τέλη. Μ' ακούτε τώρα, να τι σας λέω. Συμβουλίου. Εγώ πού πρέπει να απευθυνθώ για αυτά που σας λέω τώρα. Σε εσάς δεν πρέπει να σας τα πω. Εγώ τα λάβω υπόψη 25 μου. Αλλά δεν μπορώ να παρέμβω. Άφησα τελευταία δύο χρόνια στη ΔΕΗ. Γιατί. Λέτε ο λογαριασμός της ΔΕΗ. Τοπική... Το ξέρετε ότι δεν μπορούμε να τον διαβάσουμε. Το ξέρετε ότι λέει ελληνικό σύστημα, λέει μεταφοράς, ελληνικό σύστημα διανομής, υπηρεσίες κοινής οφέλης. Τι είναι αυτά. Τι είναι αυτά. Τι πάνε να πει ΔΔΕ και τι πάνε να πει ΔΕΗ. Γιατί ξεχωρίσατε το ΔΔΕ από τη ΔΕΗ. Γιατί όταν εγώ πάω στη ΔΕΗ δεν μπορεί να βγάλει έλεγχο η ΔΕΗ το τι ακριβώς πληρώνω. Γιατί, μπορώ να ελέγξω εγώ τη ΔΕΗ μου. Η ΔΕΗ, αν ιδιωτικοποιηθεί, θα δείτε πως θα μειωθεί. Θα δείτε. Υπουργέ μου, νομίζω ότι πραγματικά δεν θέλετε να βοηθήσετε. Ακόμα και τώρα, κάνετε σε αυτές τις εποχές. Κάνετε λάθος. Σας είπα, υπάρχουν πολλές εταιρείες από τις δικές μου και δεν τις ξέρετε. Ό,τι είναι δυνατόν να μείνει γιατί χώρα δεν όρθια. Το 2003. Θα έχει γονατίσει, κυρία μου. Από το 2003 και δεν με ξέρετε που κάνω εξαγωγές. Εγώ πού να το ξέρω, τότε εμείς πήγα εκεί, γιατρός είμαι. Κανείς δεν μας ξέρει. Πού να το ξέρω. Έτσι ακριβώς. Εγώ να πήγα τη χολή σου να το ξέρω. Όλοι τι να ξέρω τι εσμήνε τώρα. Τα παιδιά μου όμως εγώ. Ναι. Τα φίλτρα αέρος τώρα μου το πες. Το μεγάλο μου παιδί εμένα τελείωσε στην Αγγλία. Αλλά δεν τον άφησα να πάει στην Αγγλία. Του είπα θα είναι εδώ. Μάλλον δεν το είπα εγώ. Το είπε εκείνος. Ωραία κυρία μου, εγώ δεν αντιλέγω. Μπράβο. Λυπάμαι για αυτό που του έκανα. Του κόψα το μέλλον του. Εγώ είμαι σίγουρη ότι του κόψα το μέλλον του. Πρέπει να βάλετε μια εταιρεία. Τελεία, γιατί περιμένουν και άλλοι. Ευχαριστώ. Και εγώ. Ελάτε κυρία μου. Συγνώμη. Το όνομά σας. Λέγομαι Σταυρακοπούλο Ευτέρπη. Και θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο υφυπουργό. Είχε βγει μια μέρα στην τηλεόραση και είπε οι γυναίκες να μην πηγαίνουν στα σούπερ μάρκετ σαν να είναι παγόνια και να κοιτάνε ψηλά, να κοιτάνε και χαμηλά για να κοιτάνε και αριστερά και δεξιά. Και αριστερά και δεξιά όπου θέλετε να κοιτάμε. Θέλω λοιπόν να σας πω κάτι. Γιατί γίνεται όλος αυτός ο πόλεμος για τα νέα παιδιά που θέλουν να κάνουν οικογένεια. Είπατε ότι μεταφέρατε τα γάλατα, τα βρεφικά στα σούπερ μάρκετ και φτηνίναν. Έχω 3 παιδιά και 4 εγγόνια. Τα γάλατα φτήνιναν 1 ευρώ γιατί στα σούπερ μάρκετ πουλάνε τις μεγάλες συσκευασίες. Και πάντα οι μεγάλες συσκευασίες σε όλα τα πράγματα είναι φτηνότερες. Γιατί τα μπεμπιλίνο για τα παιδάκια είναι κάτι πολυτέλεια να έχουν 23% ΦΠΑ. Τα μωρομάντιλα, τα πάντα. Οι πάνες για τους ηλικιωμένους ακράτειας είναι πολυτέλεια. Γιατί έχουν 23% ΦΠΑ. Δεν μπαίνουν πολυτέλεια. Τα τετράδια τα έχω φέρει και τα έχω όλα εδώ. Τα σχολικά βιβλία, τα τετράδια, οι τσάντες είναι με 23%. Να τα, είναι όλα εδώ μαζεμένα. Λέτε ότι το γάλα έχει φτάσει και είναι πιο φτηνό. Μα εγώ δεν έχω, κάνω, κοιτάζω κάθε εβδομάδα που έχει προσφορές για να πάω να πάρω. Δεν υπάρχει φτηνότερο γάλα από 99 λεπτά. Όχι. Και τα περισσότερα κουτιά αυτά που έχετε εκεί τις φωτογραφίες, κοιτάξτε τι προέλευσης λένε, είναι όλα ελληνικά. Αυτά που λέω είναι ελληνικά.
Όχι, δεν είναι ελληνικά. Είναι. Και αν θέλετε όλα. Να κλείσουμε ένα ραντεβού, μισό να πάμε στο σούπερ μάρκετ. Γιατί όταν το λέτε στην τηλεόραση, ειλικρινά εκείνη την ώρα θα σπάσω και... καμιά ώρα τηλεόραση και δεν έχω λεφτά και... να πάρω κι άλλη. Ακούστε... λέτε πράγματα που δεν ευσταθούν. Μου επιτρέπετε. Σέβομαι. Συγγνώμη, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Λέτε πριν ότι οι άνθρωποι παίρνουν λιγότερη σύνταξη. Ο άντρας μου δούλευε στην οικοδομή και είχε οικοδομικά ένσημα. 10.000 ένσημα και παίρνει 960 ευρώ. Ξέρετε τι κρατήσεις του έχουν κάνει. Το ξέρετε. Και αυτή τη στιγμή είναι τα οικοδομικά ένσημα. Γυρνάτε και λέτε ότι έχετε ναι, για τους ανασφάλιστους. Το σύνολο σας μα μας κοροϊδεύετε. Κάνετε λάθος. Όχι, δεν κάνω λάθος. Μας κοροϊδεύετε. Αφού εισπράττουμε 13 δις και πρέπει 29 δις, σας κοροϊδεύω. Έσπασα το πόδι μου. Εγώ τα λέω. Μισό λεπτό μπορείτε να μ' ακούσετε. Έσπασα το πόδι μου. Και πρέπει να κάνω επανεξέταση. Και παίρνω εχθές τηλέφωνο και μου λένε για όλη την Αττική, δεν ζήτησα για το Περιστέρι που μένω, για όλη την Αττική μετά τις 12 Νοεμβρίου. Εγώ πού θα πάω, πείτε μου, και μου απαντάνε κατευθείαν να σας δώσουμε σε συμβεβλημένο γιατρό. Λέω, εκεί θα πάω δωρεάν. Όχι, λέει, εκεί θα πληρώσετε συμμετοχή. Γιατί μας κοροϊδεύετε, ανασφάλιστοι και χωρίς έτσι. Εγώ είμαι ασφαλισμένη από τον σύζυγό μου. Γιατί λοιπόν δεν μπορώ να έχω γιατρό, παραπρέπει μετά τις 12 Νοεμβρίου. Σταματήστε να μας κοροϊδεύετε, γιατί μεγαλώσαμε πια. Εμείς οι μεγάλοι έχουμε αγανακτήσει. Να δώσω μια απάντηση, θέλετε. Εγώ σας καταλαβαίνω την αγανάκτηση που έχει, την καταλαβαίνω. Αλλά δεν καταλαβαίνω ότι η Δέλτα, η Μευγάλ, ο Όλυμπος, αυτά τα γάλατα που κυκλοφορούν είναι όλα ελληνικά. Δεν σας καταλαβαίνω γιατί από την εξέλιξη. Όλυμπος που λέτε το γάλα. Όλα ελληνικά είναι. Εγώ δεν θέλω να πω μάρκα. Μα δεν λέω το Όλυμπος. Για το εγώ σας λέω όλα τα γάλα. Όλα τα γάλατα. 20 το λίτρο. Κυρία Αγάπη, όλα τα γάλατα που κυκλοφορούν εδώ είναι ελληνικά αυτά που σας λέω. Ναι, πώς μου λέτε ότι είναι ξένα. Με 99 λεπτά. Με 99 λεπτά είναι ελληνικό γάλα. Βέβαια. Να πάμε αύριο να μου όποτε το δείξετε. Θέλετε. Αύριο. Και με 96 και με 98. Εκεί που λέτε ότι θα πάτε να μοιράσετε τα μήλα. Να πάτε να το δείτε. Να πάτε στα σούπερ μάρκετ να δούμε ζυγίζουν το ψωμί. Μας κοροϊδεύετε. Τώρα για το γάλα λέμε στο ψωμί πετάγεσαι. Μα όλα αυτά μα σου λέγα το γάλα είναι ελληνικό και πας στο ψωμί τώρα. Εντάξει. Μα δεν συνομεθά. Δεν συνομεθά έτσι. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε, κυρία μου. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Δεν σας λέω για το γάλα ότι είναι ελληνικό. Δεν είναι αυτές οι εταιρείες, είναι ελληνικές. Εδώ το παράγουν, εδώ το φτιάχνουν. Πώς θα γίνει δηλαδή. Πού το βγάζει το γάλα, ξέρω. Όλοι εδώ δηλαδή εμείς δεν ξέρουμε πόσο έχει το γάλα. Έχω τρία παιδιά και τέσσερα. Δεν σας λέω πόσο έχει, κυρία μου. Σας είπα ότι έχει από 0,96 μέχρι 1,46. Διαλέγει. Πώς δεν έχει, είπα εγώ. Τα ελληνικά είναι αυτά. Εγώ. Λοιπόν. Ελάτε. Λοιπόν. Νίκα Ελένη ονομάζομαι, είμαι πολύτεκνη εκπαιδευτικός, αδιόριστη, τυχερή όμως γιατί είχα κάποια προϋπηρεσία και εργάζομαι σαν αναπληρώτρια, σε ομοιρία γιατί όποτε και αν θέλει το Υπουργείο Παιδείας μας καλεί. Προεκλογικά νωρίς, άλλες χρονιές δεν θα μακρηγορήσω. Λοιπόν, πάμε στο θέμα μας. Στο θέμα μας. Στα παιδιά που μαθαίνουν ετυμολογία της λέξης αναπτύσσομαι και ανάπτυξη, η λέξη αυτή είναι το πιο σύντομο ανέκδοτο. Χαμογελάνε τόσο άσχημα, τόσο πικρά, όχι από χαμόγελο, όχι από χαρά. Να πω ότι το πιο φτηνό πράγμα, διαπίστωση, το πιο φτηνό που φτηνένει όλο ένα, δεν ξέρω πόσο θα φτάσει κάτω, είναι η ανθρώπινη ζωή. Έχετε δώσει τίμημα για αυτή. Υπάρχει τίμημα. Τώρα τα παιδιά πάνε σχολείο. Το ερώτημα. Ίσως και γιατί να είναι. Γιατί άμα είναι ουσιαστικό, λάθος άνθρωπο το ρωτάτε. Ωραία. Είμαι λοιπόν, και γιατρός και ξέρω το και το κλίμα της ζωής και καλύτερα από εσάς. Και τι είναι το ιερό αγαθό, το ιερότερο η ζωή. Τα παιδιά και, δεν λοιπόν, χρειάζονται μόνο γάλα για είναι? Να μεγαλώσουν. Αν θα πιούν ένα γεμάτο μέχρι πάνω το ποτήρι, 1,5 ποτήρι, δεν είναι το μόνο, είναι ουσιαστικό. Βεβαίως, βασικότατο. Καλό, βασικότατο. Βασικό. Αλλά θέλουν και την αγάπη, θέλουν το κύτταρο της οικογένειας. Ωραία. Τη δομή της οικογένειας. Θα βλέπουν τα παιδιά που βλέπω και συναναστρέφομαι περισσότερο εγώ από τους γονείς τους κάθε μέρα. Βλέπουν πολλά τους γονείς του Σαββατοκύριακο. Βλέπουν παππού, γιαγιά. Βλέπουν μαμά και μπαμπά χωρίς ποιοτικό χρόνο. Βλέπουν ένταση, πολλή ένταση, νεύρα και τα φέρουν στο σχολείο. Τι να τους πω, ότι υπάρχουν αξίες. Για να πάνε μετά στην επόμενη βαθμίδα, στη δευτεροβάθμια και να πούνε ότι εγώ ήμουν υπεραισιόδοξη και είμαι σε ένα άλλο πλανήτη. Τι να τους πω. Να τους πω ότι και εγώ βιώνω μαζί τους τον ίδιο Γολγοθά. Όταν τελειώσω η σχολική χρονιά,
Αν έχω συμπληρώσει 400 ημέρες ανεργίας, δεν θα πάρω ταμείο ανεργίας. Θα περιμένω τι, πότε θα με καλέσει το Υπουργείο Παιδείας και να μην μπω σε αυτό. Τα παιδιά θέλουν και άλλα πράγματα. Υπάρχει πνευματική τροφή. Δώστε αξία σε αυτό. Είστε managers. Βλέπετε εδώ το οικονομικό. Δείτε και εκεί. Γίνετε λίγο ηγέτες. Περιμένετε λίγο τον καιρό να δώσει καρπό. Το χωράφι θέλει καρπό. Θέλει χρόνο να παράγει έργο. Σε αυτό συμφωνώ. Τα παιδιά έχουν την ανάγκη και η Ελλάδα να φύγει από εκεί που ήταν, θέλει χρόνο. Να βλέπουν εσάς και να, μέσα από τα μάτια των γονιών του κοινωνικού περίγυρου, να βλέπουν ότι λέτε αλήθεια. Δεν υπάρχει αξιοπιστία. Πού είπα ψέματα, κυρία? Δεν υπάρχει. Δεν μιλάω προσωπικά για το πρόσωπό σας. Εγώ πάντα αυτό μιλάω. Η αλήθεια είναι μία, δεν είναι μισή. Σύστημα, μιλάμε για εκπαιδευτικούς, για γονείς και κατ' επέκταση και τα παιδιά που είναι φοβισμένοι. Ωραία. Φοβούνται. Δεν κοιτάτε και φοβούνται. Δεν μπορούν οι να απλώσουν του πανεπιστημίου, όπως έγινε σήμερα, να μην τα έχετε διαλύσει τα πανεπιστήμια. Δηλαδή, μόνο φταίνε οι πολιτικοί. Δεν κοιτάτε και οι καθηγητές τι κάνετε. Δεν βλέπετε την πορνεία, την παιδοφιλία, το πανεπιστήμιο σήμερα που μπήκανε μέσα και το κάνανε λαμπόγιαλο πάλι. Άρα λοιπόν, όλοι να λάβουμε τις ευθύνες μας. Ο τόπος χρειάζεται όλους και όλα. Όχι είναι μόνο η δουλειά μας, τι λοιπόν, κάνει η κυβέρνηση, τι κάνει και εσύ για την κυβέρνηση. Αλλά κυνηγάω το χρόνο. Να σας μιλάω, κύριε καθηγητριά μου, να δώσουμε σεβασμό. Αξία στα παιδιά μας. Μόνο με βεβαίως αξία να δώσουμε. Πώς θα δώσουμε αξία? Όταν κρεμίζουν τα πανεπιστήμια, όταν το σχολείο το έχουμε εκεί και το κάνουμε. Να βλέπουμε τους ανθρώπους με την αξία που έχουν, όχι με τα λεφτά που παίρνουν κάθε μήνα. Όλοι να λάβουν ξεφύλλα. Όλοι φταίμε. Όλοι φταίμε. Δεν είναι το παιδί, δεν είναι αρχές. Μόνο από τον πολιτικό. Ο πολιτικός κάνει τι μπορεί. Τι κάνει ο καθηγητής του πανεπιστημίου, του σχολείου, του δημοτικού, τι κάνουν? Όλοι να κάνουμε τη δουλειά μας. Ελάτε. Υπουργέ, καλημέρα σας. Το μικρόφωνο παρακαλώ. Θα ήθελα να σας πω ότι να αρχίσουμε να λέμε την αλήθεια επάνω στο θέμα των τιμών. Οι τιμές. Εγώ από την αρχή αλήθεια λέω, δεν άρχισα τώρα. Λέγομαι. Από την αλήθεια, από την αρχή λέω, δεν λέω τώρα και μετά. Μισό λεπτό, μισό. Η αλήθεια είναι μία, δεν είναι ούτε μισή, μισό λεπτό δεν υπάρχει. Αυτό έχετε εσείς υποχρέωση απέναντι στον κόσμο. Αυτό κάνω. Στο λαό. Να πείτε την αλήθεια. Αυτό κάνω, κύριε. Δεν θα κατέβουν. Το ξέρετε ποιο πιο καλά εσείς και οι συνεργάτες σας. Ποιο δεν θα κατέβει? Οι τιμές. Θα κατέβουνε? Οι τιμές κατά ό,τι που... Όχι, θα κατέβουνε. Όσο μπορούμε, ό,τι ανάλογα αν παίρνει και έχει περιθώρια κατεβαίνει. Αυτό αν δεν θέλω είναι, να πω. Μη λέμε θα κατέβουνε. Δεν σας κατέβουνε. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Οι παραγωγικές δυνάμεις της χώρας σας μας... Σας είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Ότι μας σας ενημερώνουν... είπα ότι και το κατέβαλμα των τιμών κάνει και απληθωριστική σήμερα το πρόβλημα, μεγάλο απληθωρισμό. Μεγάλο πρόβλημα. Κύριε Υπουργέ. Μην μου λέτε ότι λέω ψέματα. Όχι, δεν λέω ποτέ δεν ψέματα. Τέτοιο πράγμα. Έτσι. Μην το λέτε. Θέλω να πω το εξής. Οι παραγωγικές δυνάμεις της χώρας μας που έχουμε άμεση επικοινωνία μας πληροφορούν το εξής. Ότι αν συνεχίσετε αυτή τη μεθοδολογία περί μείωση των τιμών συνεχώς, το μόνο που θα έχουν να κάνουν είναι να κόψουν τα δέντρα. Ο άλλος θα φάξει τα ζώα και συνεπάσματα. Συνεπώς εσείς έχετε την υποχρέωση να πείτε την αλήθεια στους συμπολίτες μας, στους συνέλληνες και τίποτα περισσότερο. Αυτό έχω εγώ υποχρέωση σαν επιμελητήριο και σαν κεντρική αγορά. Ελάτε. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Στυψιανού Τζίνα. Είμαι ελεύθερος επαγγελματίας και εκπροσωπώ αυτή τη στιγμή και το Σύλλογο Ασφαλισμένων του ΑΕ Αττικής. Θα ήθελα να σας... Του ΑΕ, μάλιστα, των ασφαλισμένων του ΑΕ Αττικής. Μάλιστα, θα ήθελα να σας ρωτήσω, όσον αφορά τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, με ποιο τρόπο θα μπορούσε να δημιουργηθεί ανταγωνιστικότητα, διότι μία επιχείρηση κλείνει πίσω από την άλλη και όλο αυτό έχει συνέπεια και στα νοικοκυριά και σε όλα αυτά που συζητάμε αυτή τη στιγμή. Επίσης, θα ήθελα να σας ρωτήσω κατά πόσο είστε ικανοποιημένος εσείς από τη λειτουργία της εσωτερικής αγοράς, της διακυμάνσης των τιμών, δεδομένου ότι έχουμε υποπληθωρισμό γύρω στο 1,5 και έχοντας υπόψη σας τι συμβαίνει στις άλλες χώρες της Ευρωζώνης, όχι βέβαια όπως στην Πορτογαλία και την Ισπανία, όπως μας αναφέρετε, υπάρχουν και άλλες χώρες της Ευρωζώνης. Και τέλος, δράτω με της ευκαιρίας να σας θυμίσω ότι τον Ιούνιο, μετά τον ανασχηματισμό της κυβέρνησης, κάνετε την εξής δήλωση, ότι θα προβείτε στις μειώσεις των προϊόντων, ιδάλλως σε περίπτωση που δεν γίνει αυτό. Το Δεκέμβρη. Μάλιστα, το Δεκέμβρη θα δηλώσετε παρέτηση. Αναμένω την απάντησή σας. Εκ των προτέρων, ότι αναμένετε την παρέτηση. Όχι, όχι. Αναμένω την απάντησή σας. Ευχαριστώ. Θέλω να σας πω ότι πράγματι η μικρομεσαία επιχείρηση δοκιμάζεται πάρα πολύ σκληρά. Με πολλά λουκέτα. Η πρώτη κίνηση που θα γίνει τώρα, εντός του Νοεμβρίου, αρχές Νοεμβρίου, είναι τα κόκκινα δάνεια. Του ιδιωτικού, αλλά και του επιχειρηματικού κόσμου. Τα κόκκινα δάνεια είναι πολύ σημαντική και θα είναι πολύ σημαντική ανάσα για τους μικρομεσαίους, οι οποίοι έχουν θηλιά. Τα δάνεια αυτά θα έχουν, πέρα από τη διάρκεια που θα είναι πολύ μεγαλύτερη, θα έχουν και κούρεμα
ακόμα και κεφαλαίου. Δεν λέω μόνο τους στόχους, και κεφαλαίου ακόμα, αρκεί η επιχείρηση αυτή να είναι βιώσιμη. Άρα θα είναι. Να είναι βιώσιμη. Να μην είναι λουκέτο και επαγγελματίας μεταξύς. Ποιος το ορίζει αυτό. Έτσι. Εγώ λέμε αυτό για τα κόκκινα δάνεια. Το δεύτερο. Τώρα η ρευστότητα θα αυξηθεί γιατί το πρόβλημα του σήμερα του μικρομεσαίου είναι η ρευστότητα. Η τράπεζα το ορίζει. Και το τέμπε το παλιό. Που λέγεται. Ανακρίβειες λέγονται. Ποια είναι η ανακρίβεια. Όλα αυτά που λέγονται ανακρίβειες είναι. Ποια είναι η ανακρίβεια. Για πείτε μου, κύριε Υπουργέ, όταν χρωστάει μια επιχείρηση. Μισό λεπτάκι. Όταν χρωστάει μια επιχείρηση, α κάνετε 250 δόσεις μπορείτε. Όταν ο άλλος στον ΑΕΠ, α πούμε, όταν ο άλλος δεν έχει να πληρώσει το τρέχον. Πώς θα κάνει 100 δόσεις, κύριε Υπουργέ. Όταν μια επιχείρηση είναι παθητικό συνέχεια, την κλείνει. Δεν αναφτάσει τα χρήματα. Απλό είναι. Μα καταλαβαίνετε τι λέτε. Δεν καταλαβαίνω. Δεν λέτε την αλήθεια, δεν ψάχνετε. Εσείς δεν λέτε αλήθεια. Όχι, κύριε μου. Εσείς λέτε την αλήθεια. Άμα θέλετε με τέτοια ευκολία. Γιατί εγώ. Εάν μια επιχείρηση, κύριε μου. Την αδερφή μου στο μαγαζί και από 280 μου το πήγα 480 το μήνα. Την ασφαλειά τη. Προηγουμένως είπατε ότι κατεβάσατε τα ασφάλιστερα. Τα ανεβάσατε, κύριε μου. Εγώ είπα κατεβάσατε τα ασφάλιστερα. Προηγουμένως. Ασφαλιστικές φορές δεν είπατε. Είπα εγώ για σας. Προηγουμένως τώρα. Είπα ότι ο κόσμος πληρώνει 13 δισεκατομμύρια το χρόνο και δίνουμε 29. Είπατε προηγουμένως ότι κατεβάσατε ασφαλιστικές φορές. 3,5% το είχα. Σας διαβεβαιώ ότι εγώ πληρώνω παραπάνω από αυτό το μήνα για την αδερφή μου. Στον ΑΕ. Το είχα. Παρακαλώ. Οι εισφορές του εργοδοτικές εισφορές μειώθηκαν. Είναι άλλο πράγμα το ένα και άλλο πράγμα το άλλο. Οι εργοδοτικές εισφορές 3,5% βέβαια. Μας ακούει κόσμος. Μα τι να ακούει. Αυτό έχει είναι γεγονός. Μα αυτό δηλαδή, είναι γεγονός. Έχετε για να το κάτι. Λέτε ψέματα. Έχετε πλεόνασμα. Έχετε πλεόνασμα. Μισό λεπτάκι. Πλεόνασμα θεωρείται όταν μια χώρα δεν χρωστάει. Όταν μια χώρα δεν χρωστάει. Εισπράττει και έχει πλεόνασμα, τότε έχει πλεόνασμα. Είναι ψέμα το πλεόνασμα. Ωραία, αυτό είναι άλλη ιστορία τώρα. Όχι, είναι αλήθεια. Να πω για την κυρία. Να πείτε την αλήθεια στον κόσμο. Ακούστε. Όχι, να πείτε την αλήθεια. Παρακαλώ. Τι να πω, τι καραμέλα είναι αυτή. Τι σα έχει κολλήσει να πει για την. Τι λέμε, ψέματα λέμε. Μια επιχείρηση ή μια χώρα όταν χρωστάει δεν δικαιούται να έχει πλεόνασμα. Γιατί χρωστάει. Όταν δεν χρωστάει λοιπόν. Μου επιτρέπει. Μιλάτε χωρίς μικρόφωνο και δεν ακούμε κάθε τίποτα. Χρόνο. Λοιπόν, αφήστε τώρα θεωρητική συζήτηση. Τώρα θα κάνουμε τέτοια ώρα. Το θέμα το δεύτερο είναι για θεωρητική. Γιατί για το θέμα μας είναι το συγκεκριμένο θέμα κυρία, που βάλαμε. Για τους μικρομεσαίους τα κόκκινα δάνεια. Έχουμε κάνει 50 συζητήσεις για το πλεόνασμα. Δεύτερο. Ποιο πλεόνασμα. Αφού χρωστάνε στην εσωτερική αγορά πιο πολλά από αυτά που εμφανίζουν στο πλεόνασμα. Κύριε Χατζη Νικολάου. Όχι, εσείς κάνετε λάθος. 10 δισεκατομμύρια. 10 δισεκατομμύρια χρωστάγαμε το 12. Εντάξει. Τα ίδια λέγει και ένα κόμμα. Παρακαλώ, όχι έτσι όμως. Το ίδιο λέγει και ένα κόμμα. Το ίδιο λέγει και η Τρόικα και είχαμε 1,5 δις. Ότι δεν είχαμε καθόλου. Τώρα εσείς λέτε άλλα. Κύριε Χατζηκολάου, 11 δις. Παρακαλώ, όχι έτσι. Μα δεν είναι σωστό αυτό. Περιμένουν άλλοι συμπολίτες. Έχετε μιλήσει 4 φορές. Κύριε Κατζηγολάου, πρώτη 2013 ήταν 11 δισεκατομμύρια το χρέος του κράτους προς ιδιώτες. Τώρα έχει πάει στα 5. Κέρδισε κάτι η κοινωνία από το πλεόνασμα, στο οποίο αναφέρεστε. Πάρα πολλά. Σοβαρά. Βέβαια, τα λεφτά πώς δεθήκαν. Για να πάει σήμερα το 30% του πετρελαίου. Για να πάει το ελάχιστο κειμένο εισόδημα. Για να πάει σε όλες οι αποκατάστασεις. Πού βγήκαν αυτά. Πώς δημιουργήθηκε το πλεόνασμα αυτό, κύριε. Πώς δημιουργήθηκε. Σφίγγοντας τον ελληνικό λαό. Εγώ λέω, δεν λέω να τη λέω. Μα τι να γίνει. Μα να σου πω κάτι. Συζητούμε. Κύριε Χατζηγολάου, γιατί. Το πλεόνασμα. Τώρα εδώ το πλεόνασμα. Το 9, το 10, το 11, το 12 δεν υπέφερε ο λαό. Δεν είχαμε φόρους. Δεν είχαμε πλεόνασμα όμως. Πρώτη φορά το 2013 το κάναμε. Από το 2012 που ανέλαβε ο Σαμαράς και η συγκυβέρνηση είχε πλεόνασμα. Γιατί δεν είχε το 2011, γιατί δεν είχε το 2012. Ελάτε, κυρία μου, παρακαλώ. Μιλάτε χωρίς μικρόφωνο, δεν με βοηθάτε καθόλου. Ελάτε. Λέγομαι Αθανασίου. Παρακαλώ, ησυχία. Αυτό είπε να το σφίγγουμε. Ελάτε. Λέγομαι Αθανασίου Ισιδώρα. Και κάνετε την τελευταία και ερώτηση είχα για μια απόψη. Καντίνα, η οποία 4 χρόνια τώρα δεν δουλεύει, για λόγους του Δημάρχου, ο οποίος δεν μου δίνει άδεια, στη Δυτική Αττική, στη Μάνδρα Αττικής. Υπαίθριο εμπόριο. Μάλιστα, για αυτοκινούμενη καντίνα. Λοιπόν, χρωστάω στο ΤΕΒΕ, χρωστάω στην εφορία, με θρέφουν οι αδερφές μου. Βρίσκομαι σε μια απελπιστική κατάσταση που κανονικά θα πρέπει να αυτοκτονήσω στο τέλος. Δεν Επειδή υπάρχει λόγος.
Ναι, επειδή χρωστάω. Άμα μου πάρουν το σπίτι. Όλη η Ελλάδα χρωστάει το σπίτι. Δεν είναι έτσι. Χρωστάει όλη η Ελλάδα, αλλά οι μεγαλοφιλέτες είναι στα κοντερά τους αυτή τη στιγμή και πίνουν το. Όχι, όχι, κάνετε λάθος. Καλά, τέλος πάντων. Λοιπόν, όλοι πιάνονται. Θα ήθελα να ξέρω εάν οι άδειες για τις καντίνες δίνονται από τους δημάρχους. Γιατί όλα τα υπουργεία μου λένε από τους δημάρχους και ο δήμαρχος μου είχε απαντήσει γραπτός ότι μόνο την οριοθέτηση κάνει. Τον χώρο δηλαδή, που σημαίνει για σταθερές καντίνες. Η περιφέρεια της δίνει. Η περιφέρεια της δίνει. Παλιά εγώ έχω αποτανθεί στην περιφέρεια και μου είπανε όχι. Ναι, αλλά είμαστε εκτός θέματος τώρα και εγώ δεν θέλω να εκφυλίζουμε τις εκπομπές αυτές. Όχι, να το κάνετε στο διάλειμμα το ερώτημά σας, γιατί είναι προσωπικό ερώτημα. Δεν θέλω να τίθετε προσωπικά ερωτήματα, ο καθένας στην περιπτωσούλα του. Στο διάλειμμα μπορούσατε να τον ρωτήσετε. Κύριε Χατζηγοράου, εδώ συζητούμε ένα μεγάλο γενικό θέμα. Στη Δεσποινίδα πάλι για τη θεσμική επιχείρηση. Μόνο αυτό. Στη Δεσποινίδα να απαντήσετε τι θα κάνετε τώρα. Θα παραιτηθείτε το Δεκέμβρη, δεν θα παραιτηθείτε, τι θα. Γιατί βιάζεσαι πολύ. Ρωτώ. Όποιος βιάζεται, σκοντάφτει. Εδώ είμαστε. Κύριε Χατζηγοράου, ακούστε. Εγώ επειδή δεν θέλω να δίνω αριθμούς και στοιχεία. Ναι. Έχω εδώ πέρα και στη διάθεση σας τα έχω στείλει κάθε μήνα Ερστάτ και Γιούροστάτ. Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβρη, κάθε μήνα 1,6-1,8 μείωση. Δεν τα λέω εγώ, τα λέει Γιούροστάτ. Εδώ είναι, θα τα ορίστε. Άντε ρε, βάζω και την Ερστάτ και την Γιούροστάτ. Βάζω εγώ και τα παραποιεί. Μπράβο. Δόξα μιλάτε χωρίς μικρόφωνο. Δεν υπάρχει αυτό στη τηλεόραση, δεν λειτουργεί. Κύριε Ανουσάκη, αν είμαι τόσο δυνατός. Μπορεί να ακούγεστε εδώ μεταξύ μας, αλλά δεν ακούγεστε. Αν είμαι τόσο δυνατός που να επηρεάζω τη Eurostat και τη Eurostat, μπράβο μου. Μπράβο. Μπορείτε να μου πείτε κάτι απλό. Που ρωτούν όλοι. Mm. Έχετε καμιά δυνατότητα να επηρεάσετε την αγορά? Ναι. Γιατί εγώ πιστεύω ότι δεν έχετε. Έχει. Πιστεύω ότι έχει τέτοια ταχύτητα και εκτιμένη η αγορά που δεν μπορεί πια η κυβέρνηση να την επηρεάσει. Με επιτρέπετε. Με μόνο την εταιρική κοινωνική ευθύνη και τη σύναξη που έκανα το σούπερ μάρκετ, τα γάλατα πέσαν 5 με 10% οριζοντίως. Ακούστε, δεν λέω. Μα γι' αυτό έκανα! Μα αυτό ήταν. Προσέξτε, να τελειώσω. Σε όλα τα πράγματα είπα μια κουβέντα στην αρχή. Άφησε να ολοκληρώσω. Οι σουίτες, να τελειώσω. Να τελειώσω. Έκανα ένα παράδειγμα, είπα. Το δεύτερο, κύριε Χατζηγολάου, είπα στην αρχή κάτι και λιδωρήθηκε. Ότι στην αγορά, για να υπάρξουν κανόνες και να υπάρχει προστατευτική παρέμβαση του κράτους, όπου δεν πίπτει λόγος, πίπτει ράβδος. Να, γι' αυτό φωνάζει ο Φούρναρης εκεί. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά που ήσασταν απόψε μαζί μας. Ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Καλή σας νύχτα. Καλό ξημέρωμα.